Η Raizo προσφέρει αξιόπιστες λύσεις υψηλής ταχύτητας εκτύπωσης. Η πολιτική ανάπτυξη της Raizo είναι να δημιουργεί ουσιαστικά μοναδικά προϊόντα. Η τεχνολογία της Raizo, με πάνω από 70 χρόνια συνεχούς τεχνικής καινοτομίας. Η Raizo σε όλο τον κόσμο προσφέρει πάντα νέες λύσεις εκτύπωσης σε πάνω από 180 χώρες και περιοχές. ComColor, εκτυπωτές απεριόριστων δυνατοτήτων. Εξαιρετική ταχύτητα εκτύπωσης, ανώτατης κλάσης παραγωγικότητα και ευελιξία. Σειρά FW, υψηλής ταχύτητας έχρωμος inkjet εκτυπωτής. Ο Raizo ComColor έχει εξαιρετικά εξελιγμένα χαρακτηριστικά, υψηλή παραγωγικότητα για κάθε χώρο εργασίας, ανώτερη απόδοση σε μεγάλο όγκο εκτυπώσεων, εξαιρετικά εύχριστο για κάθε περιβάλλον εργασίας. Η σειρά ComColor FW προσφέρει υψηλή προστιθέμενη αξία. Υψηλή παραγωγικότητα για κάθε εργασιακό χώρο. Εξαιρετική ταχύτητα εκτύπωσης, μονής έχρωμης όψης 120 σελίδες ανά λεπτό. Διπλής έχρωμης όψης 120 σελίδες ανά λεπτό. Επίγουσες ανάγκες εκτύπωσης αντιμετωπίζονται με ευελιξία όταν αλλαγές της τελευταίας στιγμής απαιτούν γρήγορα αποτελέσματα. Μέγιστη χωρητικότητα χαρτιού 2000 φύλλα. Τεχνολογία εκτύπωσης Raizo Force Jet. Γρήγορη εκτύπωση για υψηλή απόδοση. Τεχνολογία μηχανής Force Jet. Μόνο με εκτυπωτές inkjet που δεν παράγουν θερμότητα. Χρησιμοποιώντας κεφαλές εκτύπωσης inkjet Lie Line και ημάντα μεταφοράς του χαρτιού. Διπλός σαρωτής One Pass. Βελτιωμένη ταχύτητα σάρωσης. Σάρωση 100 φύλλα ανά λεπτό. Μονή διπλή εκτύπωση στα 70 ανά λεπτό. Ο συμπαγής σχεδιασμός του επιτρέπει να χωράει παντού. Ο ενσωματωμένος άνω δίσκος εξαγωγής εξοικονομεί χώρο. Προηγούμενο μοντέλο σε σύγκριση με το νέο FW. 33% πιο στενό από το προηγούμενο μοντέλο. Χωράει σε κάθε εργασιακό περιβάλλον. FW. Ανώτερη απόδοση για υψηλής ποιότητας εκτυπώσεις. Το FW είναι οικονομικό και υψηλής αντοχής. Το χρωματικό προφίλ του Raizo FW διατηρεί την ποιότητα της εικόνας και αξιοποιεί με τον καλύτερο τρόπο τη χρήση του μελανιού, μειώνοντας το λειτουργικό κόστος. Πολύπλευρη χρήση χαρτιού που περιλαμβάνει χαρτόνι, φακέλους και άλλα υλικά. Αυξήστε την εσωτερική εκτύπωση εγγράφων που παλαιότερα αποστέλλονταν σε εξωτερικούς συνεργάτες. Η λειτουργία Auto Color Mode μπορεί να μειώσει το κόστος στο μελάνι, εντοπίζοντας την παρουσία ή απουσία χρώματος. Επανάληψη, συνδυασμός εικόνας. Η επανάληψη και ο συνδυασμός εικόνας μειώνουν τη χρήση μελανιού και χαρτιού. Έχει κατασκευαστεί για να είναι ανθεκτικό και να εκτυπώνει εκατομμύρια σελίδες. Διαθέτει χαρακτηριστικά υπέρ της οικονομίας και της οικολογίας. FW. Εξαιρετικά εύχριστο σε κάθε περιβάλλον εργασίας. Εύκολο στη χρήση. Η εύχριστη έχρωμη οθόνη είναι τώρα ακόμα ευκολότερη στη χρήση, εξοπλισμένο με ρυθμιζόμενη οθόνη αφής. Η οθόνη προεπισκόπησης του σαρωτή επιτρέπει την εύκολη χρήση. Εξατομικεύστε την οθόνη σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Απλός σχεδιασμός πορείας χαρτιού. Λιγότερα προβλήματα με το χαρτί και ευκολότερη συντήρηση. Ανταποκρίνεται με ευελιξία σε κάθε ανάγκη εκτύπωσης. Από συσκευές Smart, η ειδική εφαρμογή Raizo Print S. Από συσκευές USB, τυπώστε κατευθείαν τα PDF αρχεία σας. Ασφάλεια. Βελτιωμένη ασφάλεια.
Πληθώρα επιλογών επεκτασιμότητας που υπηρετούν τις διαφορετικές ανάγκες του τελικού αποτελέσματος. Face Down Finisher για σύραψη και στίβαξη των εκτυπώσεων. Multifunction Finisher και μονάδα δίπλωσης, σύραψη, διάτρηση, στίβαξη, δίπλωση, δίπλωση Z και δίπλωμα σε μορφή βιβλίου booklet. Η σειρά FW περιλαμβάνει μοντέλα για έχρωμη και ασπρόμαυρη εκτύπωση. Μοντέλο έχρωμης εκτύπωσης ComColor FW5230. Μοντέλο ασπρόμαυρης εκτύπωσης ComColor Black FW1230. ComColor FW Series. Η δύναμη του Inkjet. Απόλυτη ταχύτητα και απόδοση. Υψηλή παραγωγικότητα για κάθε εργασιακό χώρο. Ανώτερη απόδοση σε εκτυπώσεις υψηλών απαιτήσεων. Εξαιρετικά εύχριστο για κάθε εργασιακό περιβάλλον. Η επανάσταση της Raizo συνεχίζεται με τη σειρά ComColor FW. Εκτυπωτές απέραντων δυνατοτήτων.